Καλησπέρα. Έλα, Τάκη. Ναι. Καλησπέρα, τι κάνεις? Καλά είμαι. Αγγλής είμαι. Ναι. Να σε ρωτήσω κάτι, ρε Μακά. Εσύ λες αλήθεια πάντοτε? Πάντα, φίλε. Δεν έχω λόγο να πω ψέματα. Να σε ρωτήσω κάτι. Δεν έχω λόγο να πω ψέματα. Θα μου πεις αλήθεια, σε ρωτήσω κάτι να μου πεις αλήθεια. Ναι, ναι. Στα παντελόνια μου φοράς. Και στα καρούδια που τι έχω. έγινε? Τι? Στο Ρωμαίο τι έχει γίνει? Στο Ρωμαίο. Στο Ρωμαίο. Εντάξει, φιλαράκο. Δηλαδή, εχθές εγώ με την αδερφή σου που την πήδαγα είναι αλήθεια. Λέγε, ρε. Στα παντελόνια που φοράς, λέγε. Άντε, γεια, ρε. Ρε, εσείς να λέτε την αλήθεια, ρε. Τι είναι αυτά που λέτε, ρε. Ρε χανούμια, ρε σκουλίκια, ρε φίδια. Και καλά, ρε, εντάξει. Άντε να έρθω με τα συγκαλά σου, άντε. Και πώς, και τι έγινε. Και πώς, την άλλη μέρα ήμουν εδώ. Δηλαδή τι με είδατε και πότε, για χαρά. Ρε, εσείς να λέτε αλήθεια, ρε. Να λέτε αλήθεια, ρε, κοροϊδά. Εγώ δεν αναφέρομαι σε τρένα. Ούτε σε καράβια. Που σας κλείνω στις καμπίνες. Ούτε στα τρένα που μαθαίνω ότι κρύβεστε πίσω από γιαγιάδες. Ας είναι καλά η Ούλεν. Καλησπέρα. Σήμερα στο μπάσκετ είχε σκληρό γαμίσι. Άντε, γεια! Έτσι σας θέλω.